Ζητήσουμε στην συνέχεια με 4 εκπροσώπους κομμάτων που είναι ενεργά αναμεμειγμένοι, ήταν ενεργά αναμεμειγμένοι σε όλη αυτή τη διαδικασία. Να καλωσορίσουμε στο στούτιο από τον Δημοκρατικό Συναγερμό τον Νίκο Νουρί. Καλωσορίσατε κύριε. Καλησπέρα κύριε Χατζημανή. Νουρί. Από το ΑΚΕΛ τον Άθο Γεωργίου. Καλωσορίσατε κύριε Γεωργίου. Καλησπέρα σας. Από το Δημοκρατικό Κόμμα τον Μενέλα Κομοδίκη. Καλωσορίσατε κύριε Κομοδίκη. Καλησπέρα σας. Και από η Συμμαχία Πολιτών τον Δώρο Χριστοδουλίδη. Καλωσορίσατε κύριε Χριστοδουλίδη. Οι 3 εκ των 4 έχουν σχέση με τον επαγγελματικά εννοώ με τον τομέα της υγείας. Ο κύριος Κομοδίκης είναι μαθηματικός, σωστό, αλλά πιθανόν να χρειαζόμαστε περισσότερο μαθηματικούς παρά ανθρώπους του τομέα της υγείας σήμερα. Να ξεκινήσω με αυτό που έθεσα ως ερώτημα κύριε Νουρί. Τελείωσαν τα δύσκολα ή τώρα αρχίζουν τα δύσκολα? Κύριε Χατζημανή, καταρχήν να πω ότι η 16η Ιουνίου, η περασμένη Παρασκευή, είναι όντως μια ημερομηνία σταθμός στη σύγχρονη κυπριακή πολιτική σκηνή. Πολύ απλά γιατί ψηφίσαμε εκ νέου τα νομοσχέδια για το Εθνικό Σύστημα Υγείας με μια όμως σημαντική ειδοποιώ διαφορά από το 2001. Τώρα έχουν προηγηθεί, πριν από την ψήφιση εννοώ, έχουν προηγηθεί σημαντικές συμφωνίες μεταξύ των κοινωνικών εταίρων, αλλά και έχει συμβληθεί το Κυπριακό κράτος με πολύ σημαντικές συμφωνίες, όπως είναι αυτή της μηχανογράφησης του συστήματος, κάτι που θεωρώ ότι όλα μαζί συνιστούν, αν θέλετε, μια πιο ασφαλή πορεία για το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Από εκεί και έπειτα νομίζω ότι ναι μεν περάσαμε δύσκολα όσον αφορά την κατάληξη και την ψήφιση, αλλά υπάρχουν πάρα πολλά που πρέπει να γίνουν, και ήδη είμαι σε θέση να σας πω υπεύθυνα ότι ήδη από την πρώτη μέρα, από χτες δηλαδή, έχουν ξεκινήσει και έχουν τροχοδρομηθεί πολύ συγκεκριμένες ενέργειες όσον αφορά αυτή την σοβαρότατη μεταρρυθμιστική προσπάθεια που θέλουμε να υλοποιήσουμε στη χώρα μας. Νομίζω ότι χωρίς να παραγνωρίζουμε τις δυσκολίες που είχαμε μέχρι να φτάσουμε εδώ, αν θέλετε, πατώντας πλέον σε στέρεες βάσεις, κυρίως που πηγάζουν από το γεγονός ότι με τις συμφωνίες που έχουν γίνει έχει διασφαλιστεί σε πολύ μεγάλο βαθμό η εργασιακή ειρήνη, αν θέλετε, στον χώρο της υγείας, και βεβαίως έχουν δοθεί από την άλλη και σημαντικά κίνητρα, και έχω την εντύπωση ότι θα δοθούν πολύ περισσότερα, ούτως ώστε να περιοριστεί αυτό το φαινόμενο που είχαμε με την έξοδο κυρίως από τα κρατικά νοσηλευτήρια αξιόλογων στελεχών της δημόσιας υγείας. Όλα αυτά συνηγορούν ότι μπορούμε να οραματιζόμαστε μια καλύτερη επόμενη μέρα, και βεβαίως υπάρχουν πολύ συγκεκριμένα πλέον πράγματα, δεν θεωρητικολογούμε πλέον. Έχουμε μπροστά μας ένα οδικό χάρτη, ο οποίος για το 2018 διαλαμβάνει και λέει ότι η κυβέρνηση εντέλεται ή στις επόμενες εβδομάδες, υποθέτω μέσα στο καλοκαίρι, να διορίσει και να συγκροτήσει το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου που θα προχωρήσει στην αυτονόμηση, να προχωρήσει με άλλα νομοθετήματα τα οποία θα συμπληρώσουν αυτό του ΓΕΣΥ, και αναφέρομαι στο θέμα του Εθνικού Οργανισμού Φαρμάκων που είναι ήδη έτοιμο και είναι στα χέρια μας, των πανεπιστημιακών κλινικών, αλλά και της ηλεκτρονικής υγείας που είναι εξαιρετικά σημαντικό, και βεβαιότατα μαζί με αυτά, και αυτό θα το αφήσω στο δεύτερο κομμάτι γιατί θεωρώ ότι πρέπει να γίνει ειδική αναφορά της τοποθέτησης, ενώ δεν θα πρέπει να μας διαφεύγει ότι από σήμερα και μέχρι το 2019 που είναι η κομβική ημερομηνία εισαγωγής της πρωτοβάθμιας σε πρώτο χρόνο, δεν θα πρέπει να αφήσουμε τους Κύπριους ασθενείς και πολίτες στο έλεος του Θεού και, αν θέλετε, ό,τι ήθελε προκύψει. Αυτό όμως είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, για το οποίο να θυμίσω και τους συνομιλητές αλλά και τους τηλεθεατές σας ότι ήταν ένα από τα θέματα που συζητήθηκε στο Προεδρικό Μέγαρο από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας τον περασμένο Σεπτέμβρη, και ήταν, αν θέλετε, μαζί με τις ενέργειες που θα γίνονται για το ΙΕΣΥ και το σχέδιο Β όσον αφορά την αντιμετώπιση των τρέχουσων προβλημάτων. Να πω ότι ο κανόνας της εκπομπής είναι 3 λεπτές απαντήσεις. Το μετράμε αυτό, αν και δεν το δείχνουμε. Απλώς να σημειώσω, κύριε Νουρί, ότι εντάξει, είπατε για εργασιακή ειρήνη. Έχουμε ήδη προβλήματα εντός εισαγωγικών ή εκτός εισαγωγικών με τους νοσηλευτές, οι οποίοι
Είναι ένα από τα θέματα τα οποία, χωρίς να λέω ότι δεν ανησυχούμε, θα λέω ότι είναι ήδη στην ατζέντα του Υπουργείου της Υγείας συγκεκριμένες ενέργειες για το συγκεκριμένο θέμα των αντικαταστατών ουσιαστικά στους νοσηλευτές για την αντιμετώπιση του. Και μπορώ να αναφερθώ στη συνέχεια ανοιχτά. Λοιπόν, κύριε Γεωργίου, είναι κοινό το πρώτο ερώτημα για όλους, αν τώρα αρχίζουν τα δύσκολα, όπως έλεγε και το τραγούδι, αν τελείωσαν τα δύσκολα. Εάν αναλογιστούμε ότι ξαναψηφίσαμε το 2001 και είμαστε στο 2017 και απλά ψηφίσαμε επί της ουσίας εξυγχρονιστικές ρήτρες, εμείς δηλώνουμε ότι ανησυχούμε. Στηρίξαμε με πάθος τη ψήφιση αυτών των νομοσχεδίων, θεωρώντας της αυτονόμησης και του ΓΕΣΥ, θεωρώντας τα ένα βήμα για να ξεκινήσουμε τη μεταρρύθμιση στον τομέα υγείας. Θα κάνω μια διόρθωση σε αυτά που είπατε στην αρχή. Δεν έχουμε σύστημα υγείας. Ευελπιστούμε ότι θα αποκτήσουμε σύστημα υγείας. Έχουμε απλά τη ψήφιση ενός νομοσχεδίου. Και εδώ είναι που ξεκινούν τα δύσκολα, όπως είπατε. Να επικαλεστώ τις σημερινές δηλώσεις του Υπουργού, ο οποίος επιβεβαιώνει την αντιπαράθεση που είχαμε μαζί του Αναγγέλ πριν 3 μήνες σε αυτό το στούντιο, ή την αντιπαράθεση τις απόψεις που θέσαμε τους τελευταίους 6 μήνες από το Σεπτέμβριο στο Προεδρικό, ότι επιτέλους κάτι πρέπει να γίνει για να αντιμετωπιστούν τα ζητήματα της καθημερινότητας. Σήμερα ο Υπουργός δήλωσε, ξεκινούμε να επιλύσουμε τα προβλήματα της καθημερινότητας. Εμείς λέμε ότι καθυστερήσαμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα στηρίξουμε ενέργειες που κινούνται προς τη σωστή κατεύθυνση, και έτσι για να βάλουμε τα πράγματα στη θέση τους, νομίζω ότι ο καθένας κρίνεται από τη στάση, όχι μόνο από τα λόγια του, αλλά και από τη στάση που κράτησε καθ' όλη τη διάρκεια. Να πω ότι εμείς είμαστε ικανοποιημένοι με την ψήφιση του νομοσχεδίου σαν πρώτο βήμα. Είναι κάτι, όπως ο ίδιος ο Υπουργός Υγείας δήλωσε, υποχώρηση της κυβέρνησης προς το ΑΚΕΛ, στο μονασφαλιστικό, που ήταν μια τεράστια συζήτηση πρώτης ψήφισης των νομοσχεδίων. Είναι νομοσχέδια τα οποία καθορίζουν καθολικότητα, ίση προσβασιμότητα, αλληλεγγύη, κοινωνική αλληλεγγύη, ελεύθερη πρόσβαση. Έχει μειωθεί, λέω, κάποια θετικά τα οποία εμείς επιδιώξαμε και πετύχαμε μέσα από αυτό το σύστημα υγείας. Έχει μειωθούν οι συνεισφορές στα 60 εκατομμύρια ετησίως. Έχει υπογραφεί, όπως πολύ σωστά είπε ο αγαπητός Νίκος, το μηχανογραφικό, αλλά έχουμε πολύ δρόμο να διανύσουμε. Μεγάλη μας ανησυχία είναι ότι την ίδια στιγμή ψηφίστηκε ακόμη ένα νομοσχέδιο το οποίο έχει να κάνει με τη στήριξη των κρατικών νοσηλευτηρίων, με την αυτονόμηση των νοσηλευτηρίων. Τι είναι αυτονόμηση? Είναι ένα μοντέλο διοίκησης. Και ανησυχούμε γιατί στη δική μας την αντίληψη η αυτονόμηση, τα κρατικά νοσηλευτήρια οφείλουν και πρέπει να αποτελούν τη ραχοκοκαλιά του συστήματος. Και εμείς δεν είμαστε διαθετημένοι σαν ΑΚΕΛ να θυσιάσουμε αυτήν τη ραχοκοκαλιά. Το τονίσαμε πάρα πολλές φορές στη συζήτηση και θα επιμένουμε πάρα πολλές φορές. Εξού και επιμέναμε ότι πρέπει να στηριχτούν τα νοσοκομεία καθ' όλη αυτή την περίοδο, κάτι το οποίο δεν έγινε. Νομίζω ήταν κοινή παραδοχή. Να και σε εσάς μια συμπληρωματική ερώτηση σε σχέση με την επικαιρότητα. Αυτό που εγγράφει είναι ότι υπάρχει μια ανησυχία όχι για τα νοσοκομεία, αλλά για κάποια ιδιωτικά νοσηλευτήρια να μην ενταχθούν στο ΓΕΣΥ, και αυτό θα θεωρηθεί πλήγμα, αναφέρουν κάποιοι. Η λογική του συστήματος υγείας είναι ότι θέλεις όλους τους επαγγελματίες υγείας να ενταχθούν στο σύστημα. Δεν είναι αναγκαστικό, δεν μπορείς να τους αναγκάσεις. Μπορούν να συμπληθούν όσοι επιθυμούν. Υπάρχει ο κίνδυνος. Εάν το σύστημα υγείας είναι ικανοποιητικό προς τους πολίτες, παρέχει ποιοτικών προϊόν, υγεία δηλαδή, ποιοτική υγεία, και την ίδια στιγμή οι επαγγελματίες υγείας ανταμείβονται και προσφέρει ικανοποιητικούς όρους εργασίας, τότε όλοι θα συμπλήθουν. Οπότε το σύστημα θα κριθεί από μόνο του κατά πόσο θα είναι ελκυστικό ή αποκρουστικό για τους επαγγελματίες. Είναι ένα τεράστιο ζήτημα, αλλά αυτό που πρέπει να είναι ξεκάθαρο είναι ότι για να λειτουργήσει ένα σύστημα υγείας θέλει δυνατά κρατικά νοσηλευτήρια. Λέγοντας το αυτό, δεν λέμε ότι τα ιδιωτικά νοσηλευτήρια πρέπει να πεταχτούν. Πρέπει όλοι να στηριχτούν, γιατί στην ουσία υπάρχει ένα ταμείο το οποίο θα συμβάλλεται και με ιδιώτες και με τα κρατικά νοσηλευτήρια, και τα οποία θα παρέχουν υπηρεσίες και θα τα πληρώνει. Αλλά για να μπορεί να γίνει αυτό, πρέπει το προϊόν να είναι ισότιμο, πρέπει να υπάρχει ευελιξία και πρέπει να υπάρχουν ικανοποιητικοί όροι εργασίας.
Και εδώ είναι που ανησυχούμε, γιατί ακριβώς εάν δεν είναι ικανοποιητική η όρη εργασίας, μπορεί να δούμε μια μαζική φυγή από τα κρατικά νοσηλευτήρια, να ενταθεί το φαινόμενο που είχαμε τα τελευταία χρόνια πέραν των